Σήμερα θα παίξουμε με την έδρα της Ωραία. Ωραία, εδώ κολυμπάμε. Εδώ είναι ένα σπίτι. Και εδώ είναι το διαστημόπλιο. Ωραία. Τέτοιο, κάποια καινούργια πράγματα. Μαπ! Ωραία, εδώ θέλω να βρω το σπίτι μας. Το σπίτι μας είναι κάπου... να πω το σπίτι μας, νομίζω αυτό είναι. Να κοίτα, αυτό το άσπρο τι είναι. Γιατί έχει κάνει snowman. Ναι. Να πω. Εγώ δεν ξέρω πού βρίσκω. Τι είναι αυτό, Πώς να σε κάνω. Το σπίτι μας είναι αυτό το μαύρο. Να που είναι, ωραία. Θα σας δείξω. Το σάντελ, πώς μου πείτε. Θα σας δείξω που είναι αυτό. Να που είναι. Το σάντελ, πώς μου πείτε. Έτσι μου πείτε. Πώς να ανεβώ σε Κοψέας. Spider. Σε Κότες. Ήθελα να βγει το άλογο, αλλά δεν βγει. Αυτό το πάγο είναι ένα snowman. Να που το έχει κάνει η Άρη. Να ακολουθήσουμε. Το map είναι αληθινό map. Αυτό είναι αληθινό. Να. Αυτό είναι το διαστημόπλιο. Αυτό. Ποιο διαστημόπλιο. Αυτό είναι το διαστημόπλιο. Να που είναι το διαστημόπλιο. Πάμε στο διαστημόπλιο. Είναι αληθινό map. Δεν είναι ψευτικό. Μας δείχνει που είναι... Πολύ ψεύτικο. Πού πήγε το map. Μόνο το χέρι μου βλέπω. Είναι και τα δυο μαζί. Δεν έχω καν το map. Ωραία. Θα πάμε στο τάφο. Να που είναι ο τάφος. Να που είναι ο τάφος. Αυτός είναι. Αυτό με τα μπλε. Ωραία. Πάμε στο τάφο. Ωραία. Εγώ... Αυτό δεν είναι ο τάφος. Είναι αυτό το πράγμα. Θες ένα άλλο αυτό map. το πράγμα. Θες ένα άλλο map. Και θα πάμε σε αυτό το μπλε. Πάρε το άλλο map. Σαμπέλα. Ποιο? Ένα άλλο map. Εγώ έχω. Έλα, έχω. Πάρε δύο. Δεν θέλω. Ωραία. Θα πάμε στο νερό. Εγώ που είμαι. Το είπαμε και οι δύο. Πάω στο μπλε. Πήγα, να που είναι. Τώρα θα πάμε κάτω. Είμαστε στο μπλε. Να που είναι, θα πάμε κάτω. Όχι, πρέπει να λίγο πιο κάτω. Εγώ πάω να φτιάξω κάτι swords. Γεια σου. Πες. Πάει. Όχι, αυτό είναι το δικό μου. Πρέπει να πάω μπροστά. Εγώ θα μείνω. Κάτι πολύ κάτω. Να που είναι, ήρθαμε. Τώρα θα πάμε σε αυτό το μαύρο. Ήρθαμε και θα πάμε... Να που είναι, και τα δύο, είναι και τα δύο. Να που είναι, το κάτι με το κύκλο. Και εδώ δείχνει κάτι, ωραία, είναι αληθινό. Ωραία, θα πάμε λίγο πιο μπροστά, όπως έλεγα και εκεί, πιο μπροστά. Έχει
είναι αυτά τα δύο πράγματα. Ναι. Πρέπει να κάνουμε delete κάποια πράγματα. Μα, κάμε! Πάμε να κάνουμε. Ωραία. Και αυτό. Κοίτα, αν κόψω κάτι, κάτι θα γίνει στο μάτι. Δεν είναι. Το κόβω. Βλέπατε τα 7! Γιατί έφυγες? Δώσε μου μένα κάμερα για να κάνω. Το κατάστασα και κοίτα τι έγινε. Δείχνει μαύρο. Και αν έχω ένα κούκκι να βάλω. Αληθινό μου, πολύ λατρεύω. Πάμε να δούμε τα άλλα σπίτια. Ήρθα εγώ γι' αυτό κολλάει. Το δαστημόπλιο το δείξα και ήταν πολύ ωραίο και αυτό το σπίτι. Αυτό το σπίτι δεν ξέρω αν θα σας αρέσει, αλλά είναι έτσι. Παγιδεύτηκα στον ουρανό. Ναι, στον ουρανό. Το βλέπω κι εγώ. Πού είναι το... Πού είναι η κάμερα? Δεν βλέπω η κάμερα. Μπροστά σου είναι. Δώσε μου όλα τα κάμερα που έχεις. Εδώ τι... Περίμενα να χρησιμοποιήσω αυτό. Wow. Πήγε τώρα. Έλα, βάλτε εσύ ένα. Δεν βλέπω. Θα βάλω κι άλλο. Δεν βλέπεις. Αν βάλω εδώ. Κάτι ακούγεται. Περίμενε, βάλε ένα. Τι. Κεραυνούς. Βάλε ένα. Θα κάνω εγώ βίντεο και θα σας το... Ωραία παιδιά. Βάλε 1000. Στο σπίτι ήρθα. Oh crap. This is too seriously. Βάλε εσύ να δω. Εγώ θα... Α, ναι, Πες τι εντάξει. βάλε. Περίμενε. Βγάλε φωτογραφία μένα. Εμένα βγάζει. Γιατί φεύγει μετά? Δεν ξέρω. Αυτή η κάμερα είναι στοιχειωμένη. Τι λαμπερίζει έτσι? Αφού η κάμερα πίσω σου. Γιατί την έδειξες? Όχι. Έχω. Το κάμερες εγώ κάνω. Βγάλ' τα. Δώστε μου πάλι τα κάμερας. Ωραία. Η Έσ θα κάνει βίντεο και... Κοίτα. Η Έσ θα κάνει βίντεο και θα μου δείξει εμένα που... Εγώ Τους κάνω... κεραυνούς. Ωραία. Πρέπει να το σταματήσω λίγο. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε στα κόμματα αν σας άρεσε. Πού είναι το SWAT μου? Πείτε μου, είπα κι εγώ ποιος σκοτώθηκε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Και bye bye. Όχι, περίμενε. Bye bye. Μην ξεχάσετε να κάνετε και subscribe. Bye bye. Άλτο. Τι κάνω? Bye bye.